Καλημέρα σας. Χαιρετίζουμε την κυρία Σταυρακάκη Βαρβάρα, ψυχολόγο, στέλεχος του Κέντρου Επαγγελματικής Κατάρτισης της Διανοητικής Επιχείρησης Νεφέλη. Βρισκόμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το πρόγραμμα που υλοποιεί η Ανατολική, το Justice PAL. Στα πλαίσια του προγράμματος Justice PAL, στο οποίο η Ανατολική συμμετέχει ως εταίρος, 23 ακόμη χώρες συμμετέχουν, 23 ακόμη εταίρους έχει αυτό το πρόγραμμα, από τις χώρες του Βελγίου, της Τσεχίας, της Ιταλίας, της Ισπανίας, της Ρουμανίας, Σλοβενίας και της Ελλάδος. Το έργο στοχεύει στην προώθηση της εκπαίδευσης και της απασχόλησης των νέων κυρίως Ρωμά και την ένταξή τους στην αγορά εργασίας. Κυρία Σταυρακάκη, εσείς έχετε υλοποιήσει κάποια προγράμματα με αυτήν την ομάδα των Ρωμά και μέσα από μία αναπτυξιακή σύμπραξη που την ονομάζεται Κύκλος. Τι έχετε να μας πείτε για την ίδρυση της σύμπραξης? Καταρχήν να σας καλωσορίσω. Ευχαριστώ έτσι για το κάλεσμα και τη δυνατότητα που δίνεται να αναφέρουμε κι εμείς το έργο που έγινε μέσα σε αυτή την πράξη. Με σκοπό την υλοποίηση της πράξης Κύκλος, που είναι ένα συγχρηματοδοτούμενο ευρωπαϊκό έργο, που εντάσσεται μέσα στις τοπικές δράσεις κοινωνικής ένταξης και ευάλωτες ομάδες, δημιουργήθηκε η Αναπτυξιακή Σύμπραξη Κύκλος, η οποία αποτελείται από 7 εταίρους και στόχο είχε την κατάρτιση, συμβουλευτική και απασχόληση ατόμων Ρωμά, προκειμένου να ενταχθούν κοινωνικά. Ποιες ήταν οι προϋποθέσεις αυτών των ατόμων για τη συμμετοχή τους στη δράση και οι υποψήφοι τι έπρεπε να έχουν, ποια ήταν τα προσόντα των υποψηφίων? Καταρχήν θα έπρεπε να ανήκουν στην ομάδα των Ρωμά, να είναι άνεργοι, εγγεγραμμένοι στα Μητρώα Ανέργων του ΑΕΠ, ηλικίας 18 έως 64 ετών, και από αυτούς γινόταν η επιλογή 100 ατόμων. Με μοριοδότηση επιλέγονταν 100 άτομα που ήταν ωφελούμενοι της δράσης Κύκλος. Ποιοι θα ήταν οι στόχοι και ποια είναι τα αποτελέσματα σε αυτή την περίπτωση αυτής της πράξης μέσα από την άσκη Κύκλος? Ήταν η κατάρτιση, υπήρχαν δηλαδή δράσεις κατάρτισης, υπήρχαν δράσεις συμβουλευτικής και δράσεις που προωθούσαν τα άτομα στην απασχόληση. Είτε στον ιδιωτικό, είτε στο δημόσιο τομέα, ή και ίδρυση Κινσέπ. Οπότε είχαμε και τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Υπήρχαν δηλαδή άτομα τα οποία απορροφήθηκαν στους Δήμους για να καλύψουν τοπικές ανάγκες μέσω προσκλήσεων, τα 8 μήνα που έβγαζαν οι Δήμοι. Και επειδή ήταν άτομα, επειδή υπήρχαν θέσεις χαμηλών προσόντων που μπορούσαν να μπουν οι Ρωμά, με δική μας βοήθεια μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία, κάνοντας αίτηση δηλαδή. Και πολλοί από αυτούς εγκρίθηκαν και πέρασαν σε 8 μήνα στον Δήμο. Επίσης, πολλοί από αυτούς απορροφήθηκαν στον ιδιωτικό τομέα. Αναζήτησαν επιχειρήσεις που θα μπορούσαν να εργαστούν και απορροφήθηκαν και σε αυτό το Δήμο. Επίσης, είχαμε και μία Κινσέπ, τη δημιουργία μιας Κινσέπ. Μέσα δηλαδή στα πλαίσια των δράσεων της Αναπτυξιακής Σύμπραξης Κύκλος ήταν να δημιουργηθεί και μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Ένας δηλαδή συνεταιρισμός με άτομα από τους Ρωμά για ποιο ακριβώς σκοπό ιδρύθηκε η κοινωνική αυτή επιχείρηση? Ο σκοπός της συγκεκριμένης Κινσέπ ήταν χωροκύκλωση συγκεκριμένα. Αποτελούνταν από 25 μέλη που στόχο είχαν τη συλλογή. Τα μέλη ήταν Ρωμά, φυσικά, ήταν αυτής της κατηγορίας. Στόχος ήταν η συλλογή, η μεταφορά σε συγκεκριμένες οργανωμένες εταιρείες ανακύκλωσης
και η ανασυρμολόγηση εφόσον απαιτούνταν. Ακριβώς γιατί οι ανάγκες γενικά του Δήμου όσον αφορά τη συγκομιδή διαφόρων υλικών ήταν αυξημένες, οπότε και ήταν ένα αντικείμενο το οποίο θα μπορούσαν αυτοί οι άνθρωποι να προσφέρουν, κατά κάτι δηλαδή βατό για αυτούς. Οπότε αποφασίστηκε να ιδρύσουν αυτή την ΚΙΣΕ και να ασχοληθούν με τη συγκομιδή, με τη μεταφορά, με την ανασυρμολόγηση σε οργανωμένες εταιρείες. Μέσα σε αυτό υπήρχαν η δυνατότητα συμβάσεων και συνεργασία με τον Δήμο. Έτσι, και με οι στοχεύσεις, δηλαδή, οι στοχεύσεις αυτής της κοινωνικής συνεταιριστικής εταιρείας ήταν ποιες, έτσι, κατά τη γνώμη σας? Στόχευε. Είναι η εκδίωξη του συλλογικού ωφέλους και εξυπηρέτηση γενικών κοινωνικών συμφερόντων, τόσο των συμμετεχόντων στο συνεταιρισμό όπως η Ρωμά, έτσι, όσο και των πολιτών γενικότερα, γιατί προσέφεραν ένα κοινωνικό έργο. Έτσι, με αυτού του είδους την εργασία. Και εξυπηρετούσαν έτσι και κάλυπταν και ανάγκες και του Δήμου και των πολιτών, αλλά και οι ίδιοι προσφέροντας εργασία, κοινωνικοποιούνταν διαφορετικό τρόπο και η κοινωνία τους είδε και διαφορετικά ότι μπορούν και να προσφέρουν και για τους ίδιους και μπορούν να συμμετέχουν σε όλο αυτό ενεργά. Ξεκινήσατε δηλαδή και το αίτιο ήταν για να δημιουργήσουμε τις θέσεις εργασίας, αλλά παράλληλα με το αντικείμενο και το σκοπό αυτής της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης, φτάσαμε να έχουμε και ένα κοινωνικό όφελο. Φυσικά, προέκυψαν και άλλο ωφέλη δηλαδή πέρα από αυτό. Ξεκίνησε από ένα πρόγραμμα, το πρόγραμμα είχε την απασχόληση, έτσι δημιουργήθηκε απασχόληση και ακριβώς αυτό το διευρύναμε σε ένα κοινωνικό όφελος. Είχε δηλαδή ένα ανταποδοτικό όφελος για την κοινωνία, την τοπική. Πώς το βλέπετε? Έτσι ακριβώς ήταν ένας τρόπος να μάθουν, όπως και πέρα από την ΚΙΣΕ, έτσι και η απασχόληση των ατόμων αυτό στους Δήμους, επίσης τους έκανε να ενταχθούν κοινωνικά και να μπορούν να συνευρεθούν με τον υπόλοιπο πληθυσμό, να γίνουν μια ομάδα, έτσι, γιατί όταν εργάζεσαι γίνεσαι μια ομάδα στην ουσία. Ή όταν βλέπει ότι η τοπική κοινωνία προσφέρει σε αυτήν, σε αγκαλιάζει, σε βλέπει με άλλο τρόπο. Οπότε έτσι είναι και ένας τρόπος να γνωρίσουν καλύτερα την ομάδα των Ρωμά, αλλά και η ομάδα των Ρωμά να μπουν λίγο σε αυτή τη διαδικασία την εργασιακή, πώς μπορούν να λειτουργούν δηλαδή με το ωράριο, με τις συνθήκες εργασίας, πώς γίνονται οι συνεργασίες με τοπικούς φορείς, πώς αλληλεπιδρούν με τα άλλα. Πάντα σε όλα τα προγράμματα, κυρία Σταυρακάκη, ξέρουμε ότι ένα θέμα μας είναι η σχέση των Ρωμά με τους μη Ρωμά. Σαφώς. Το είδατε αυτό μέσα από την σύμπραξη που έχει γίνει, μέσα από την κοινωνική εταιρεία? Σαφώς, επειδή δημιουργείται και μια σχέση, πρέπει να προσφέρουν και τα δύο μέλη σε αυτό. Έτσι. Πρέπει να γίνουν προσπάθειες και από τις δύο μέλες. Και επειδή γενικά ζώντας και με την κοινωνία των Ρωμά, είδα ότι λειτουργούν και λίγο σαν ψυχολογία του όχλου, δηλαδή μπορεί ένας να κάνει κάτι, ακολουθούν και οι άλλοι, σαν άτομα δεν μπαίνουν εύκολα στη δικασία να διαρευνήσουν τι μπορούν και τι όχι. Βλέπουν ένας που κάνει αυτό, θα κάνω και εγώ το ίδιο. Πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν έριξαν το κατεστημένο, έκαναν και πράγματα πολύ διαφορετικά από τα δικά τους δεδομένα. Τα δεδομένα τους ήταν το εμπόριο συγκεκριμένων ειδών, κάποια γεωργική εργασία, ακολουθούν ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Όταν είδαν ότι υπάρχουν και άλλες ευκαιρίες και ότι μπορούν να τα καταφέρουν και εκεί, άρχισαν λίγο αυτό να τους. Αυξάνοντας και το εισόδημά τους. Φυσικά, είδαν μεγάλες άλλαγες. Όταν είδαν ότι μπορούν να εργαστούν στους Δήμους, ήταν κάτι εφικτό για αυτούς. Μέχρι τότε δεν μπορούσαν να συμπληρώσουν μια αίτηση. Τώρα έφτασαν να δουλεύουν και κανονικό 8ωρο. Δεν τους ήταν εύκολο να μπουν καν σε αυτή τη διαδικασία. Ή ότι μπορούν να στήσουν μια δική τους επιχείρηση. Πολύ βασικό. Και όχι να είναι βοηθοί ή να συνεχίζουν το έργο του πατέρα τους, ας πούμε, έτσι όπως το είχε ορίσει ο ίδιος. Και είδαν ότι με αυτόν τον τρόπο μπορούν να προσφέρουν και οι ίδιοι, μπορούν να πατήσουν στα πόδια τους και να προσγειώνεται και σαν διαδικασία ακόμα. Ακριβώς. Μάθουν δηλαδή και τον τρόπο της ίδρυσης, της διοίκησης, τα νόμιμα παραστατικά που έπρεπε να έχουμε, δηλαδή να ξεκινήσουμε από το καταστατικό, να ξεκινήσουμε από τα τιμολόγια και όλα μια σειρά διαδικασιών που ήταν για την ίδρυση και τη λειτουργία της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης.
επιχείρησης. Που μέχρι τότε ήταν πολύ μακρινό για αυτούς, τώρα βλέπουν ότι είναι κάτι εφικτό, κάτι που μπορούν να το κάνουν. Αντίστοιχα, η τοπική κοινωνία δεν τους είδε μόνο σαν τους ανθρώπους, δεν τους είδε μόνο ρατσιστικά, από τη ρατσιστική πλευρά. Γιατί φέρουν διάφορους χαρακτηρισμούς. Τους είδαν και σαν ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν, μπορούν να κάνουν και κάτι παραπάνω από τον πλανόδιο. Οπότε άφησε πολλά στοιχεία, θα έλεγα, κάτι τέτοιο και από τις δύο πλευρές. Ωραία. Κύριε Σταυρακάκη, εσείς από τη μεγάλη εμπειρία που έχετε, γιατί το Διαδημοτικό Κέντρο Επαγγελματικής Κατάρτισης Νεφέλη είναι σε μια περιοχή που υπάρχουν πολλοί οικισμοί Ρωμά, άλλοι αστικοποιημένοι και άλλοι μη. Κατά τη γνώμη σας, τι πιστεύετε ότι πρέπει από εδώ και πέρα να προτείνουμε για να έχει μία συνέχεια για επιτυχία αυτό το εγχείρημα που ξεκίνησε? Καταρχήν θα πρέπει να υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης, γιατί γενικά οι άνθρωποι οι Ρωμά, αν σε εμπιστευτούν και τους δείξεις ότι είσαι εκεί για να τους βοηθήσεις, να αναπτύσσεις αυτόματα μια σχέση. Αυτή η σχέση, αν μπορείς να την εξελίξεις, δηλαδή να τους βάλεις σε μια διαδικασία πρακτική, γιατί οι άνθρωποι αυτοί έχουν ανάγκη από πρακτικά πράγματα και τα θεωρητικά βοηθάνε πολύ, αλλά τα πρακτικά, αυτό που αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους, είναι αυτό που τους βοηθάει πολύ περισσότερο. Όσο πιο έτοιμο είναι το πλαίσιο και τους βάλεις μέσα σε αυτό, είναι πιο εύκολο από το να πάρουν από μόνοι τους κάτι από την αρχή. Δηλαδή είναι πιο εύκολο να υπάρχουν δομημένα πλαίσια που να μπορούν μέσα σε αυτά οι ίδιοι να κινούνται. Άρα στημένα προγράμματα που τους βοηθάς απλά να ενταχθούν και να το πάρουν αυτό και να το κάνουν πράξη κατά κάποιο τρόπο. Είναι μεγάλη βαρύτητα στο γεγονός ότι θες να τους βοηθήσεις και όχι να τους εκμεταλλευτείς. Και όταν μπουν σε αυτή τη διαδικασία, πραγματικά γιατί είναι χαρισματικοί άνθρωποι, είναι άνθρωποι με πολλές ικανότητες και ταλέντα, απλά δεν τους έχει δοθεί πάντα η ευκαιρία να το αποδείξουν αυτό. Όταν τους δοθεί αυτή η ευκαιρία, σαφώς μπορούν να ανταπεξέλθουν. Άρα εσείς τονίζετε μάλλον σε αυτή τη φάση μία διαδικασία από την αρχή της συμβουλευτικής που έτσι στήσατε και αποκτήσατε την εμπιστοσύνη μαζί τους, συνεχίσατε με την κατάρτιση ίσως και διευκολύνατε το δεύτερο στάδιο για την ίδρυση, αλλά όμως το πιο σημαντικό ήταν φυσικά το τελικό στάδιο που μπορέσατε να δώσετε κάτι πιο πρακτικό στα χέρια τους. Για να μπορούν ήδη με αυτό να κινηθούν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσασταν πολύ κατατοπιστικοί για την συγκεκριμένη κοινωνική συνεταιριστική εταιρεία που έχει ιδρυθεί.